Καλησπέρα σας. Το Final Four της Βαρκελόνης επέστρεψε. Παναθηναϊκός, Μακάμπι Τελαβίβ, Σιένα και Ρεάλ Μαδρίτης με αγωνία για την κατάκτηση της κορυφαίας κούπας της Γυραίας Υπήρου. Το αφιέρωμά μας αυτή την εκπομπή συνεχίζεται με την αναδρομή των τελευταίων Final Four που διεξήχθησαν. Το 2008 η Τσέσκα Μόσχας, το 2009 ο Παναθηναϊκός και το 2010 η Μπαρτσελώνα. Πάμε να παρακολουθήσουμε πώς διεξήχθησαν αυτά τα Final Four και σε λίγο πάλι εδώ μαζί σας. Το Final Four της Βαρκελόνης ξεκινάει. Πάμε εμείς λοιπόν να δούμε τι έγινε στις 4 προηγούμενες οργανώσεις: στην Αθήνα το 2007, στη Μαδρίτη το 2008, στο Βερολίνο το 2009 και στο Παρίσι το 2010. Στην Αθήνα χτυπούσε το 2007 η καρδιά του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Τσέσκα Μόσχας, Μάλαγα, Ταού και Παναθηναϊκός διεκδικούσαν το θρόνο του πρωταθλητή Ευρώπης. Έτσι, μετά από 4 αγώνες, στο ΟΑΚΑ ο Παναθηναϊκός αποδεικνύεται αφεντικό μέσα στο σπίτι του και μετά την επιβλητική νίκη στον ημιτελικό με την Ταού με 67-53, σειρά παίρνει η Τσέσκα στον τελικό, η οποία βρίσκεται στο Καναβάτσιο σε ένα από τα πιο συγκλονιστικά παιχνίδια στην ιστορία της διοργάνωσης με 93-91. 2 ημέρες πριν η ρωσική ομάδα είχε κάμψει το εμπόδιο της Μάλαγα με 62-50. Έτσι λοιπόν έχουμε Παναθηναϊκός Ταού 67-53, Τσέσκα Μόσχας Μάλαγα 62-50. Στο μικρό τελικό Μάλαγα Ταού 76-74 και στο μεγάλο τελικό Παναθηναϊκός Τσέσκα Μόσχας 93-91. Η τελική κατάταξη είναι Παναθηναϊκός, Τσέσκα Μόσχας, Μάλαγα και Ταού. Την σκητάλη από την Αθήνα ένα χρόνο μετά παίρνει η Μαδρίτη. Εκεί συναντιούνται η Σιένα, Μακάμπι Τελαβίβ, η Ταού και η Τσέσκα Μόσχας. Πρωταθλήτρια Ευρώπης αναδεικνύεται μετά από 2 χρόνια η Τσέσκα, νικώντας στον τελικό τη Μακάμπι με 99-71. Στον ημιτελικό η ρωσική ομάδα νίκησε την Ταού χωρίς τον Σκόλα που έφυγε για το NBA με 83-79, ενώ η ομάδα του Λαού με 92-85 τη Σιένα. Έτσι Σιένα Μακάμπι Τελαβίβ 92-85, Ταού Τσέσκα 83-79. Στο μικρό τελικό Σιένα Ταού 97-93, ενώ στο μεγάλο τελικό Μακάμπι Τσέσκα 91-77, με την τελική κατάταξη να είναι Τσέσκα Μόσχας, Μακάμπι Τελαβίβ, Σιένα και Ταού Κεράμικα. Το 2009 η διοργάνωση πηγαίνει στη Γερμανία και συγκεκριμένα στο Βερολίνο, με τον Παναθηναϊκό να στέφεται για 5η φορά πρωταθλητής Ευρώπης. Μπαρτσελώνα, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και Τσέσκα Μόσχας συναντήθηκαν με σκοπό την κατάκτηση του πιο βαρύτιμου τροπαίου. Στον ημιτελικό οι πράσινοι απέκλεισαν μετά από συγκλονιστικό παιχνίδι τον αιώνιο αντίπαλο με 84-82, ενώ η Τσέσκα πέρασε το εμπόδιο της Μπαρτσελώνας με 82-78. Στον τελικό μετά από 2 χρόνια Τσέσκα και Παναθηναϊκός ξανασυναντιούνται, με τους πράσινους είναι πάλι νικητές με 73-71. Έτσι έχουμε Μπαρτσελώνα Τσέσκα 88-82 και Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 84-82. Στο μικρό τελικό Ολυμπιακός Μπαρτσελώνα 95-79, ενώ στο τελικό Παναθηναϊκός Τσέσκα 73-71. Η τελική κατάταξη Παναθηναϊκός Τσέσκα Μόσχας, Μπαρτσελώνα και Ολυμπιακός. Το 2010 στο Παρίσι η Μπαρτσελώνα επέστρεψε στην κορυφή μετά το 2003, κερδίζοντας τον Ολυμπιακό με το άνετο 86-68 στον ημιτελικό. Η καταλανική ομάδα πέρασε χωρίς δυσκολία το εμπόδιο της Τσέσκα, κερδίζοντας με 64-54, ενώ ο Ολυμπιακός έκαμψε πολύ δύσκολα την αντίσταση της Παρτιζάν με 83-80 στην παράταση. Παρτιζάν Ολυμπιακός 80-83, Μπαρτσελώνα Τσέσκα Μόσχας 64-50, μικρός τελικός Τσέσκα Μόσχας Παρτιζάν 90-88 και ο μεγάλος τελικός Μπαρτσελώνα Ολυμπιακός 86-68, ενώ η τελική κατάταξη Μπαρτσελώνα Ολυμπιακός Τσέσκα Μόσχας και τελευταία Παρτιζάν. Πλέον να δούμε τι κατάληξη έχει το Final Four που ξεκινά σε λίγες ώρες με τους Παναθηναϊκό, Σιένα, Μακάμπι Τελαβίβ και Ρεάλ Μαδρίτης. Επιστρέψαμε εδώ μαζί σας στην εκπομπή, στην αφιερωματική εκπομπή για το Final Four του 2011 στη Βαρκελόνη.
Κάπου εδώ θα κλείσουμε, όμως πριν κλείσουμε, επειδή είναι το τελευταίο μας αφιέρωμα πριν το μεγάλο ραντεβού της Βαρκελόνης, πάμε να δούμε το πρόγραμμα, πώς έχει το πρόγραμμα του Final Four το τριήμερο 6 με 8 Μαΐου. Την Παρασκευή στις 6 Μαΐου θα προκριθήσετε στις 7 η ώρα το παιχνίδι ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και τη Σιένα, ενώ ακολουθεί στις 10 η ώρα το παιχνίδι ανάμεσα στην Ρεάλ Μαδρίτης και τη Μακάμπι Τελ-Αβίβ. Το Σάββατο, όπως είναι αναμενόμενο, υπάρχει ρεπό για τις 4 ομάδες του τουρνουά, ενώ την Κυριακή, λόγω του αιτήματος της Μακάμπι Τελ-Αβίβ, οι αγώνες θα διεξαχθούν στις 2.30 ώρα Ελλάδος, θα διεξαχθεί ο μικρός τελικός, ενώ στις 5.30 θα διεξαχθεί ο μεγάλος τελικός. Από εμάς, γεια σας και τα ξαναλέμε αργότερα.